Ανοίξαμε σήμερα μια νέα δομή, την παιδική ομπρέλα, και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Η δομή αυτή θα παρέχει υπηρεσίες στο παιδί αλλά και στην οικογένεια, ιδιαίτερα σε παιδιά που για μια πλειάδα ιδιαίτερων λόγων δεν ξεκινούν από την ίδια αφετηρία με τα υπόλοιπα παιδιά. Μέσα στην πανδημία είδαμε πρωτοβουλίες συνδημοτών μας να προσπαθούν να βοηθήσουν τον κόσμο. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν μπορούσε να έχει διάρκεια, ήταν μεμονωμένες περιπτώσεις και σε συγκεκριμένα διαστήματα. Αυτό λοιπόν έδωσε την ιδέα στην Αντιδήμαρχο Κοινωνικής Πολιτικής να κάνουμε μια δομή του Δήμου, ώστε σε μόνιμη βάση, σε καθημερινή βάση, να μπορούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ανάγκη να βρίσκουν εδώ ένα ζεστό πιάτο φαΐ. Ίσως μια κοινωνία αλληλεγγύης. Ο ένας να βοηθάει το άλλον, να υπάρχει μια συνοχή, να απλώσουμε όσοι μπορούμε μια ομπρέλα προστασίας πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Η κουζίνα λειτουργεί από τη Δευτέρα μέχρι την Παρασκευή. Την Παρασκευή δίνεται διπλή ημερίδα. Μέχρι σήμερα περίπου έχουμε δώσει 7.000 γεύματα καθημερινά με ζεστό φαγητό, συνοδευτικό, φρούτα και ό,τι άλλο χρειαστεί και ό,τι άλλο που μπορεί να προκύψει και θα δώσουμε. Η κοινωνία αλληλεγγύης είναι η απάντηση στην οικονομική κρίση και οι πρωτοβουλίες της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση είναι το πρώτο κύτταρο, η πρώτη μορφή εξουσίας, είναι κοντά στον πολίτη. Γνωρίζουμε τους συμπολίτες μας με ονοματεπώνυμο, γνωρίζουμε τις ανάγκες τους και προσπαθούμε να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες που έχουν στα σπίτια τους.